Αυτό που έχουμε ξεκινήσει να κάνουμε, αγαπητοί φίλοι, είναι ένα σημαντικό βήμα και εμείς το ξεκινάμε με τις πιο αγαθές και αγνές προθέσεις που έχουμε. Ο προεκλογικός αγώνας που θα προσπαθήσουμε να κάνουμε θα είναι σίγουρα λιτός, γιατί κάποια παπαγαλάκια λένε, και το έχετε ακούσει φυσικά και συζητιέται πάνδημα, ότι για να συμμετέχεις και να μπορείς να είσαι υποψήφιος και να έχεις ένα συνδυασμό σε έναν καλλικρατικό δήμο σαν το Δήμο του Οροπού, πρέπει να έχεις 200.000, 300.000, 500.000, κάτι τέτοια πράγματα. Τώρα ποιοι τα λένε αυτά και πού αποσκοπούν δεν ξέρω. Εμείς θα βάλουμε και τα φωτοτυπικά που έχει ο καθένας, θα βγάλουμε και 2 χαρτάκια. Για έναν τέτοιο προεκλογικό αγώνα μιλάμε, με αγνά πράγματα, με απλά πράγματα, όπως έτσι θέλουμε να μας βλέπετε και να βλεπόμαστε μεταξύ μας. Απλά, αγνά και τίμια. Και κάτι άλλο, πολύ σημαντικό για μένα. Δεν υπάρχει περίπτωση καμία εμείς να προκαλέσουμε κανέναν με χτυπήματα, να το πω στην καθομιλουμένη, κάτω από τη μέση. Δεν υπάρχει περίπτωση να το κάνουμε. Αυτό όμως, να μην τολμήσει κανείς να νομίζει ότι είναι αδυναμία. Είναι μόνο ένας τίμιος προεκλογικός αγώνας που θα πρέπει να είναι σε επίπεδα κόσμια, όπως αρμόζει σε όλους μας. Χτυπήματα κάτω από τη μέση δεν υπάρχει περίπτωση να κάνουμε, αλλά και δεν θα δεχτούμε. Αυτό είναι δεδομένο. Τώρα αυτό που έχω να πω είναι αυτή τη στιγμή ότι αυτοί οι άνθρωποι που μαζευτήκαμε, συζητώντας βέβαια και με πολύ κόσμο στον ευρύτερο χώρο, στο καλλικρατικό δήμο, είδαμε ότι το άτομο, από αυτά τα άτομα που μαζευτήκαμε και από πολλούς άλλους φίλους που συζητήσαμε, που συγκεντρώνει τα χαρακτηριστικά αυτά που να συνθέσει και να ενώσει τον κόσμο, γιατί νομίζω ότι αυτό είναι το βασικό μας ξεκίνημα αυτή τη στιγμή, να συνθέσουμε απόψεις. Κρίναμε, δεν αποφασίσαμε, δεν υπάρχουν αποφάσεις, ότι στο πρόσωπο του Δημητρίου του Νόντα μπορούμε να στηριχτούμε, μπορούμε να σταθούμε πλάι του. Έχουμε μιλήσει όλοι μεταξύ μας και πολύ περισσότεροι όσοι θα μας ακολουθήσουν, ότι είμαστε ίσοι μεταξύ ίσων. Δεν υπάρχει περίπτωση να αφήσουμε έναν υποψήφιο δήμαρχο που κατά τα λεγόμενά μας θα είναι δήμαρχος να τραβήξει μόνος του μπροστά για να κάνει αυτό που γίνεται σήμερα. Και το πιο σημαντικό είναι ότι δώσαμε το λόγο μας, και όχι μόνο δώσαμε το λόγο μας, έχουμε συναντηθεί στα παλιά σε αυτή την κατεύθυνση. Ότι κανένας δεν είναι πιο μπροστά από κανέναν. Καθόμαστε, συζητάμε τα προβλήματα, συζητάμε αυτά που έχουμε να πούμε και πάμε παρακάτω. Οι επόμενες κινήσεις τώρα, σε πρώτη φάση θα σας πει ο Δημητρίου. Κύριε Δημητρίου, εμείς θα προτείνουμε να είσαι ο υποψήφιος δήμαρχος για αυτό το κόσμο που μαζεύτηκε σήμερα εδώ.